Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα βίντεο μας με ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και όχι όποιο και όποιο, αλλά την ναυαρχίδα της BYD. Sea Lion 7 λοιπόν, το μοναδικό μοντέλο της εταιρείας που δεν είχαμε δοκιμάσει και δεν σας είχαμε παρουσιάσει μέχρι σήμερα. Ήρθε η ώρα να το κάνουμε και αυτό. Πρόκειται για ένα πολύ δυνατό, premium, με πολύ μεγάλη μπαταρία και αυτονομία ηλεκτρικό SUV και φυσικά το είχαμε στα χέρια μας για δοκιμή και ήρθε η ώρα να σας το παρουσιάσουμε πάρα πολύ αναλυτικά. Το BYD Sea Lion 7 μπορείτε να το βρείτε διαθέσιμο στις εκθέσεις φυσικά, να το οδηγήσετε, να το δοκιμάσετε, να το αποκτήσετε. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο, πάμε να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Πρώτα όμως μην ξεχάσετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να ενημερώνεστε πρώτοι για όλα τα βίντεο που ανεβάζουμε γύρω από την ηλεκτροκίνηση και την μικροκινητικότητα. Να είμαστε λοιπόν με το BYD Sea Lion 7, πάμε να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Ιδού λοιπόν η ναυαρχίδα αυτή τη στιγμή της BYD, το Sea Lion 7. Ουσιαστικά αν θυμάστε και το review μας του Seal, θα σας θυμίσει το Seal σε κάποια πράγματα, αλλά μπορείτε να το δείτε λίγο σαν ένα Seal σε SUV μορφή. Εννοώ ότι είναι ένα πολύ δυνατό τετρακίνητο ηλεκτρικό μοντέλο με πάρα πολλές ανέσεις και χαρακτηριστικά. Θα το δούμε πολύ αναλυτικά στην συνέχεια. Να πούμε πρώτα βέβαια ότι είναι διαθέσιμο σε τρεις εκδόσεις, την Comfort, την Design και την Excellence, αλλά ευτυχώς οι διαφορές μεταξύ τους πέραν ισχύως, αυτονομίας κτλ. Είναι μικρές ενώ σε εξοπλισμό, οπότε θα τις πω τώρα για να τις βγάλουμε από τη μέση. Πρακτικά λοιπόν η μία διαφορά είναι ότι HUD έχει μόνο η έκδοση Excellence, αυτή που θα δείτε και στο βίντεο, οπότε θα το δούμε το HUD, και οι δύο μικρότερες εκδόσεις έχουν vegan δέρμα στο εξωτερικό, ενώ η Excellence έχει δέρμα Napa. Και άλλη μια διαφορά είναι ότι η Excellence και η Design έχουν 20 ζάντες με 2,45 ελαστικά εμπρός πίσω. Να τα δείξουμε τώρα. Michelin Pilot Sport EV λοιπόν σε διάσταση 2,45-45-20. Ενώ η μικρή έκδοση Comfort, η οποία είναι πισωκίνητη, έχει 19 ζάντες και μάλιστα με stagger ελαστικά, δηλαδή μεγαλύτερη διάσταση πίσω από ότι εμπρός, 2,55 πίσω, 2,35 εμπρός, το οποίο δεν είμαστε πολύ συνηθισμένοι πλέον σε αυτό, αλλά να που έγινε. Αυτές είναι οι διαφορές των τριών εκδόσεων. Τα διαθέσιμα χρώματα Atlantis Grey, Polar White, Obsidian Black, Indigo Grey και για το εσωτερικό Black και Tahiti Blue. Αυτά πρέπει να ξέρετε. Και πάμε να πούμε λίγα κάποια πράγματα για τις διαστάσεις. Το μοντέλο το βλέπετε πως είναι σχεδιαστικά. Εμπρός είναι κλασικό BYD λοιπόν και τα φωτιστικά σώματα, πολύ γνώριμα, και πάλι σας παραπέμπω στο review του Seal. Σχεδιαστικά λοιπόν η γλώσσα μπροστά είναι BYD. Έχουμε κάποιες λεπτομέρειες BYD Design, όμορφους καθρέφτες, έχουμε χωνευτά χερούλια τα οποία βγαίνουν όταν χρειάζεται. Στο πίσω μέρος στενεύει βέβαια, βλέπετε ένα φινιστήρι που στενεύει πολύ. Στο κάτω μέρος έχουμε μια αεροτομή και ένα με μεγάλη κλίση μικρό πίσω τζάμι, το οποίο όπως μπορείτε να φανταστείτε κόβει ορατότητα, θα το δούμε στη συνέχεια. Πίσω και πάλι φωτιστικό σώμα που διατρέχει όλο το πορτμπαγκάζ και πάλι BYD, μας θυμίζει πάρα πολύ το Seal. Αλλά έχουμε ένα SUV, λεπτομέρεια, τετρακίνητο, και εδώ για όποιον θυμάται τι μπορεί να σημαίνει το 4,5S, είναι για το 0-100, 4,5 δευτερόλεπτα. Το γράφει εκεί, όπως το έγραφε και το Seal αντίστοιχα 3,8 αν θυμάστε. Εδώ είναι η τάπα που καλύπτει την θύρα της φόρτισης. Από πλευράς φυσικών διαστάσεων έχουμε λοιπόν αυτό το SUV, το οποίο έχει μήκος 4,83 μέτρα, πλάτος 1,92 μέτρα, με τους καθρέφτες κλειστούς βεβαίως, γιατί με τους καθρέφτες ανοιχτούς είναι σχεδόν στα 2,2 μέτρα, είναι αρκετά φαρδί το Sea Lion 7, και ύψος 1,62 μέτρα, με μεταξώνιο πολύ μεγάλο 2,93 μέτρα, τεράστιο μεταξώνιο. Να πούμε ότι η απόσταση από το έδαφος είναι κοντά στα 16 εκατοστά ανάλογα με την έκδοση, συν πλην λίγα χιλιοστά, με το αυτοκίνητο όχι φορτωμένο βεβαίως. Είναι ένα βαρύ αυτοκίνητο,
όπως φαντάζεστε, 2.225 κιλά η μικρή έκδοση, οι τετρακίνητες είναι σαφώς πιο βαριές, 2.340 για την Design και 2.435 για την Excellence που έχει και μεγαλύτερη μπαταρία. Πλησιάζει λοιπόν τους 2,5 τόνους η μεγάλη έκδοση αυτή που είχαμε στη διάθεσή μας. Μέγιστο βάρος στην οροφή 75 κιλά, έχουμε και πανοραμική γυάλινη οροφή, οπότε η εταιρεία αναφέρει πάντως ότι μπορεί να σηκώσει 75 κιλά στην οροφή του το αυτοκίνητο. Μέγιστο βάρος που μπορεί να έλξει 750 κιλά χωρίς φρένα, 1500 κιλά με φρένα και τέλος να πούμε για τον κύκλο στροφής, ο οποίος προσεγγίζει τα 12 μέτρα, είναι λίγο πάνω από τα 11,5 μέτρα ένας μεγάλος κύκλος στροφής. Εννοείται LED φώτα εμπρός και πίσω και έχουμε και ωραίο animation στα flash τόσο εμπρός όσο και πίσω. Και επίσης όταν κλειδώνεται ή ξεκλειδώνεται το αυτοκίνητο και κάνει την εκκίνηση ή όταν σβήνει, κάνει επίσης ένα πολύ ωραίο animation με τα φώτα του, σβήνει σταδιακά και είναι πολύ όμορφο, ιδίως από το πίσω μέρος. Από πλευράς φρένων να πούμε ότι στην μεγάλη έκδοση, την Excellence, την τετρακίνητη, έχουμε τρυπητούς δίσκους εμπρός και κόκκινες δαγκάνες, trademark κόκκινες δαγκάνες λέει η εταιρεία, οι οποίες δείχνουν να είναι τετραπίστονες, δεν το είδα να αναγράφεται κάπου. Πίσω έχουμε και πάλι κόκκινες δαγκάνες, αεριζόμενα δισκόφρυνα, δεν είναι τρυπητός ο δίσκος, αλλά έχουμε μια διαφορά και στα φρένα για τις ισχυρές εκδόσεις με τη μεγάλη μπαταρία. Λοιπόν, δεν χάνουμε χρόνο, πάμε λίγο να μπούμε στο εσωτερικό του, να αρχίσουμε να βλέπουμε πράγματα. Υλικά, μαλακό δέρμα, πλαστικό, αλλά όχι το κλασικό πλαστικό, έχει ωραίο φινίρισμα. Το χερούλια είναι έτσι με αυτόν τον τρόπο εδώ και είναι αρκετά βολικά, μπορώ να πω. Κάνει αυτή την καμπύλη εδώ το χερούλι για την πόρτα και αρχίζουμε να βλέπουμε τα 12 ηχεία. Dyna Audio το ηχοσύστημα και πάλι δέρμα, διακόπτης για το παράθυρο, τσέπη, άλλο ένα ηχείο Dyna Audio. Εδώ είναι το πίσω μέρος του Sea Lion 7, ευρύχωρο για 3 επιβάτες βέβαια πίσω και έχουμε και ένα ωραίο υποβραχιόνιο, το οποίο έχει και 2 ποτηροθήκες και αποθηκευτικό χώρο μικρό με το κινητό σας για παράδειγμα. Ωραία υφή, είναι και θερμενόμενα να πούμε τα πίσω καθίσματα, όχι και ψυχόμενα, είναι θερμενόμενα όμως. Flat πάτωμα εννοείται. Εδώ έχουμε γρίλες αέρα και για τους πίσω επιβάτες και εδώ είναι με πλήκτρα θερμενόμενα. Μπορούν λοιπόν ανεξάρτητα οι πίσω 2 επιβάτες αριστερά και δεξιά να ενεργοποιήσουν τα θερμενόμενα καθίσματά τους σε 2 σκάλες. Και μπαίνοντας στο εσωτερικό του, εξαιρετικά ευρύχωρο και το κάθισμα του οδηγού αυτή τη στιγμή, να ξέρετε, είναι πιο πίσω από ό,τι θα έπρεπε. Οπότε πάρα πολύ άνετα θα είναι να σας δείξω και το headroom. Εδώ είναι το headroom, αν μπορείτε να καταλάβετε την απόσταση από το σκιάδιο πρακτικά, το οποίο είναι ηλεκτρονικό, να το δούμε. Έχω αρκετά μεγάλη απόσταση και κάποιος πολύ ψηλός λοιπόν, παρότι κόβει πίσω η οροφή, και κάποιος πολύ ψηλός μπορεί να κάτσει άνετα μέσα στο Sea Lion 7. Να ανοίξουμε και το ηλεκτρικό σκιάδιο της πανοραμικής οροφής, η οποία φτάνει μέχρι πίσω. Κάνει τη νύχτα μέρα, βέβαια πιο ιδανική για τις βόρειες χώρες, για τις χώρες που δεν έχουν μεγάλη ηλιοφάνεια και όχι τόσο για την Ελλάδα, αλλά και το χειμώνα δεν είναι άσχημη να υπάρχει και φυσικά έχει UV μεμβράνη και αντιλιακή, η οποία κόβει πάρα πολύ τον ήλιο και τη θερμότητα και την ακτινοβολία, αλλά γενικώς πολύ ευρύχωρο στο πίσω μέρος το Sea Lion 7 και αυτό έχουμε να πούμε για εδώ. Πάμε και στο εμπρός μέρος. Όσο για το κάθισμα του συνοδηγού, είναι και αυτό ηλεκτρικά ρυθμιζόμενο, 6-way όμως, όχι 8-way, και δεν έχει την υποστήριξη οσφυγικής χώρας. Και να πούμε ότι και τα 2 εμπρός καθίσματα είναι και ψυχόμενα και θερμενόμενα. Τα πίσω είναι μόνο θερμενόμενα. Και έχουμε και τρίτη θέση για ISOFIX. Αυτά από πλευράς σαλονιού. Και πάμε να δούμε και τον αποθηκευτικό χώρο. Ηλεκτρικό portbagage.
ο οποίος είναι 520 λίτρα, αρκετά μεγάλος λοιπόν, όχι γιγαντιαίος για το μέγεθος του οχήματος, αλλά αρκετά μεγάλος, και ρίχνοντας τα καθίσματα που είναι 60-40, φτάνει σχεδόν τα 1800 λίτρα, 1700 και κάτι λίτρα. Γίνεται πολύ μεγάλος λοιπόν, αλλά και ως έχει θα ικανοποιήσει τους περισσότερους ο διαθέσιμος χώρος. Εδώ έχουμε πτυσσόμενη εταζέρα, η οποία και αφαιρείται για να γίνει πιο ενιαίος ο χώρος αν το θέλετε. Εδώ τον βλέπετε καλύτερα. Έχουμε μια μικρή πλαϊνέτη τσεπούλα με διχτάκι. Εδώ έχουμε woofer του ηχοσυστήματος και έχουμε και άλλο ένα ηχείο εδώ πάνω, τους κρίκους για να δέσετε πράγματα κτλ. Και να πούμε ότι εδώ είναι η ντίζα, αν δεν βγαίνει το καλό φόρτισης, να το αποδεσμεύσετε χειροκίνητα. Και κάτω από το πάτωμα αφαιρείται λοιπόν το δάπεδο, αυτό το πάτωμα, και εμφανίζει ακόμα ένα χώρο ο οποίος έχει μεγάλο βάθος. Εδώ θα βρείτε μέσα τα απαραίτητα. Έχουμε χιονοκουβέρτες, έχουμε το καλώδιο για το V2L, έχουμε πάρει μαζί για να τροφοδοτεί τις συσκευές, kit επισκευής κτλ. Είναι βαθύς αυτός ο χώρος λοιπόν, είναι αρκετά βαθύς, είναι μάλλον και πιο βαθύς από του Frank, αυτόν που είδαμε, οπότε μπορείτε να χωρέσετε και εδώ αρκετά πράγματα, μικροπράγματα αν το θέλετε, και να αφαιρέσετε και τελείως το δάπεδο, να κερδίσετε λίγα χιλιοστά ακόμα. Και ακόμα ένα ηχείο εδώ πάνω αριστερά, 3 λοιπόν συνολικά ηχεία από τα 12 του ηχοσυστήματος είναι στο port pagage, και φωτισμός και από τις δύο πλευρές LED. Και εδώ είναι ο χώρος αν ρίξετε για τα καθίσματα. Αυτός είναι ο χώρος που είπαμε, πάνω από τα 1700 λίτρα. Εδώ μπορείτε να δείτε και την κλίση των καθισμάτων. Είναι αρκετά flat, όντως. Έχει ένα μικρό σκαλοπατάκι εδώ βέβαια, αλλά πέφτουν αρκετά οι πλάτες των καθισμάτων, σχεδόν σε οριζόντια θέση, οπότε μπορείτε να φορτώσετε αρκετά πράγματα μεγάλων διαστάσεων. Πάμε και στο εμπρός μέρος. Εδώ έχουμε πολλά περισσότερα πλήκτρα βέβαια, αυτόματα παράθυρα, καθρέφτες, ρυθμιζόμενοι, αναδιπλούμενοι, child lock για τις πίσω πόρτες, ξεχωριστά τις δύο πίσω πόρτες, τα ίδια υλικά κατασκευής, και για το ηλεκτρικό portbagage, το οποίο είναι σε όλες τις εκδόσεις διαθέσιμο, ξεχωριστό κουμπάκι. Ωραία λεπτομέρεια, το πεντάλ του γκαζιού είναι στο πάτωμα, δεν έρχεται από πάνω όπως του φρένου, το οποίο βλέπουμε σε ειδικές κατασκευές, οπότε να το αναφέρω. Και έχουμε και τον κλασικό χώρο κάτω από την κεντρική κονσόλα, ο οποίος κλασικά πρέπει να εξαρθρώσετε το χέρι σας για να το βάλετε και όταν είστε καθισμένοι. Καλύτερα να έχετε πρόσβαση σε αυτόν όταν είστε εκτός του αυτοκινήτου. Έχει όμως ωραία επένδυση και έχουμε εδώ και τις δύο Type-C θύρες, υποδοχή για microSD και έξοδο αναπτήρα. Να πούμε ότι οι Type-C θύρες είναι 18 και 60 watts αντίστοιχα. Και βέβαια, για να μην μείνουν παραπονεμένοι και οι πίσω επιβάτες, εδώ έχει τυσσόμενες USB Type-C θύρες για να φορτίζετε το κινητό σας και όχι σε σταθερή θέση. Το πρώτο πράγμα που ξεχωρίζουμε είναι το 8-way ρυθμιζόμενο κάθισμα του οδηγού. Όπως μπορείτε να δείτε, έχουμε πάρα πολλές, έχουμε και leg support, σηκώνεται εδώ, εκτός από την ανάκληση, εκτός από το ύψος, και έχουμε και επιπλέον leg support, το οποίο εκτείνεται σε ένα μικρό βαθμό βέβαια, γιατί ο οδηγός πρέπει να μπορεί να φτάνει τα πεντάλ άνετα. Και έχουμε και υποστήριξη οσφυγικής χώρας σε διάφορα επίπεδα. Φουσκώνει εκεί το μαξιλαράκι και μπορεί να σας βοηθήσει στα μεγάλα ταξίδια, να μην κουράζετε η μέση σας. Είπαμε, είναι η έκδοση με το Napa δέρμα. Ωραία ήταν τα καθίσματα, ενιαίο προσκέφαλο. Μας άρεσαν και στο ταξίδι, μας άρεσαν γενικά στην καθημερινότητα συναίσθηση. Και να μπούμε λίγο μέσα τώρα, να δούμε πράγματα για το Sea Lion 7. Κάνω το κάθισμα πίσω για να έχουμε field of view άνετα και πάει και αρκετά πίσω, μπορώ και να ξαπλώσω. Λοιπόν, εδώ έχουμε το τιμόνι, το οποίο έχει 4 ακτίνες με αυτό τον ωραίο σχεδιασμό, αλλά είναι κυρίως στρογγυλό το τιμόνι, λίγο flat στο κάτω μέρος ελάχιστα. Κλασικό κέντρο BYD εδώ σαν διαμάντι. Έχουμε πλήκτρα για cruise control
κάμερες, 360 κάμερες, να ενεργοποιήσετε το 360 view. Από εδώ ρυθμίζετε την απόσταση και την ταχύτητα για το cruise control, οπότε είναι όλα πολύ βολικά αυτά. Και έχουμε και ένα κουμπάκι το οποίο αλλάζει την ένδειξη εκεί στο dash, θα τη δούμε στη συνέχεια. Από εδώ είναι για το infotainment, την ένταση, mute, αυτά τα πολύ ωραία κουμπάκια τα περιστροφικά της εταιρείας. Και εδώ έχουμε πάλι κουμπάκι που αλλάζει μία ένδειξη στο dash. Ο καθρέφτης auto dim. Εδώ έχουμε τα πλήκτρα αφής για το ηλεκτρικό σκιάδιο που το βάζει σε όποια θέση θέλετε. Εδώ έχουμε και πάλι γνώριμα πράγματα, πλήκτρα φυσικά όχι αφής, τα οποία όμως είναι ενιαία για τις τρεις λειτουργίες αριστερά και δεξιά. Έχουμε κυρίως πλήκτρα κλιματισμού, έχουμε το διαμαντένιο των επιλογέα σχέσεων που είναι πολύ βολικός και σε ωραία θέση. Εκκίνηση του αυτοκινήτου. Έχουμε πλήκτρα για την ρύθμιση των modes και της αναγεννητικής παιδίσης. Επίσης το εκτιμούμε πάρα πολύ να είναι αυτά στην άκρη του χεριού μας, ειδικά σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Και πλήκτρο για την ένταση και να ανοιγοκλίνετε την πηγή τέλος πάντων. Θέση ασύρματης φόρτισης και μάλιστα 50 watts, πολύ γρήγορη, πολύ ισχυρή ασύρματη φόρτιση και με εξαερισμό, γιατί θα ζεσταθεί το κινητό σας μοιραία με τόσο ισχυρή φόρτιση, οπότε το ψύχει κιόλας. Και έχουμε και άλλη μια υποδοχή πολύ άνετη να βάλετε δύο κινητά, να βάλει και ο συνοδηγός το δικό του. Εδώ είναι η αεραγωγή. Εδώ έχουμε αυτή την ωραία επιφάνεια, η οποία δεν διακρίνεται εύκολα τη μέρα, αλλά έχει φωτισμό, ο οποίος είναι πολύ εντυπωσιακό το βράδυ, κάνει ένα ωραίο εφέ. Θα το δείτε στα βραδινά μας πλάνα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αρχικά δεν το καταλαβαίνεις μόλις δεις το αυτοκίνητο τη μέρα, δεν καταλαβαίνεις τι μπορεί να είναι αυτή η επιφάνεια και γιατί είναι έτσι, αλλά είναι πολύ ωραίος ο φωτισμός. Δερμάτινη επένδυση και εδώ μπροστά, μαλακό δέρμα, ηχείο, εκείνο το HUD, Twitter και όπως μπορείτε να δείτε και ο αισθητήρας που βλέπει για την προσοχή του οδηγού, βλέπει τα μάτια σας, σας κοιτάει διαρκώς και φροντίζει να έχετε την προσοχή σας στον δρόμο, να σας βγάλει από μια δύσκολη θέση αν είστε κουρασμένοι, αποκοιμηθείτε οτιδήποτε άλλο. Βλέπετε τις ωραίες γραμμές που κάνει εδώ σχεδιαστικά η πόρτα και το χερούλι. Μου άρεσε πολύ εμένα αυτό. Δεν τρώει χώρο, γιατί έχεις χώρο εδώ να βάλεις το χέρι σου, αλλά αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Τι άλλο να δείξουμε, δύο ποτηρωθήκες εδώ, υποβραχιόνιο και ένας χώρος αρκετά βαθύς εδώ για να βάζετε αντικείμενα, κλασικός. Από πλευράς ασφάλειας και αερόσακων εκτός από τα βοηθήματα του οδηγού, να πούμε ότι έχουμε αερόσακο οδηγού συνοδηγού, κεντρικό αερόσακο εμπρός, αερόσακους τύπου κουρτίνα στα πλάγια. Επίσης να αναφέρουμε ότι έχουμε UV protection και στο bar breeze και στα εμπρός παράθυρα, όπως και θερμική μόνωση και ηχομόνωση, έτσι αναφέρει η εταιρεία. Ενώ στα πίσω παράθυρα έχουμε και φημέ, ένα απαλό φημέ εκτός από όλα τα υπόλοιπα, και έχουμε και πλευρικούς αερόσακους και για τους εμπρός και για τους πίσω. Και φυσικά το αυτοκίνητο έχει πάρει βαθμολογία 5 αστεριών στο Euro NCAP με πολύ καλές βαθμολογίες, οπότε είναι εξαιρετικά ασφαλές, δεν θα έχετε άγχος για αυτό το πράγμα, ομιγέννητο. Το τιμόνι ρυθμίζεται και πάνω κάτω και τηλεσκοπικά μέσα έξω, να το ξέρετε αυτό. Από εδώ έχουμε ρύθμιση φώτων και μπορούμε με το κουμπάκι εδώ στο πλάι να πειράξουμε και την ένδειξη του trip. Εδώ έχουμε τους γυαλοκαθαριστήρες και πάμε να δούμε λίγο τα του infotainment. Έχουμε λοιπόν ένα LCD panel dashboard εδώ, το οποίο είναι 10,25 ιντσών, και την κλασική 15,6 ιντσών περιστρεφούμενη κεντρική οθόνη, χαρακτηριστικό των μοντέλων της BYD, σχεδόν όλων των μοντέλων της, περιστρέφεται όπως θέλετε, η οποία είναι πολύ μεγάλης διαγωνίου, ένα τεράστιο tablet και μέσα από αυτήν μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα. Έχουμε και το ηχοσύστημα, το οποίο είπαμε είναι με 12 ηχεία της Dyn Audio και είναι εξαιρετικό. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο dash αρχικά. Είναι μεγάλο το dash και έχει αρκετές ενδείξεις, λίγο χάνεστε μερικές φορές, αλλά συνηθίζει το μάτι να πηγαίνει εκεί που πρέπει. Έχουμε λοιπόν στο κέντρο το γράφημα με το αυτοκίνητο, δείχνει τη λωρίδα, το οποίο βοηθάει και στο cruise control όταν είστε στον αυτοκινητόδρομο. Κάτω αριστερά ένδειξη μπαταρίας, αυτονομία. Η ένδειξη ισχύως δεν είναι με γράφημα, είναι μόνο
με αριθμό, θα ήθελα να είναι με γράφημα γιατί μερικές φορές θέλω να την κοιτάζω και εκεί χάνεται. Έχουμε το trip και έχουμε στα αριστερά είτε την ένδειξη κατανάλωση των τελευταίων 50 χιλιόμετρων, είτε από εδώ, όπως είπαμε, αλλάζουν αυτές οι ενδείξεις, μπορείτε να έχετε την συνολική κατανάλωση του οχήματος ή την πίεση των ελαστικών και την θερμοκρασία. Έχουμε και αισθητήρες τέτοιους. Έχουμε και την ένδειξη προσανατολισμού πάνω αριστερά. Τώρα κοιτάμε νότο για παράδειγμα. Εδώ βλέπετε την αγεννητική πέδηση, σε ποιο επίπεδο είναι. Και εδώ στα δεξιά έχουμε 4 διαφορετικές ενδείξεις. Εδώ αν έχετε συνδέσει το κινητό σας για παράδειγμα μέσω Android, όταν εμφανίζεται ένας μικρός χάρτης ή οδηγίες πλοήγησης, ό,τι θέλετε, μια μικρογραφία. Αν θέλετε όμως το κάνετε και full screen αυτό, να πιάνει ένα μεγαλύτερο πλάτος της οθόνης, η navigation. Αλλιώς από αυτό το πλήκτρο έχουμε το όριο ταχύτητας αν το έχετε θέσει, timer για επιτάχυνση, όταν θέλετε να κάνετε μια μέτρηση για παράδειγμα, είναι στα performance μοντέλα της εταιρείας, είναι χαρακτηριστικό, στο sport mode, και εδώ είναι η αναπαραγωγή μουσικής. Ό,τι θέλετε διαλέγετε εσείς από αυτά. Αυτές είναι οι επιλογές για τον dash, δεν μπορείτε να πειράξετε κάτι άλλο, μην περιμένετε κάτι περισσότερο να βρείτε εδώ. Και έχει διαφορά σε σχέση με άλλα μοντέλα της BYD που είχαμε δει στο παρελθόν, που έβγαινε ένα μενού στο κέντρο και από εκεί διάλεγες πράγματα και μπορούσες να πειράξεις και τον ανεμιστήρα, την θερμοκρασία του κλιματισμού ή οτιδήποτε άλλο. Δεν υπάρχουν πλέον αυτά εδώ, το αναφέρουμε. Και πάμε να δούμε λίγο την κεντρική οθόνη, η οποία έχει και αυτή πάρα πολλά πράγματα και εφαρμογές εννοείται. Κλασικά πάνω δεξιά έχουμε την ένδειξη της ποιότητας του αέρα. Δεν έχουμε βέβαια την ένδειξη της κλίσης του δρόμου, το αν είστε σε ανηφόρα, κατηφόρα και πόσες μοίρες. Anyway, δεν το είχαμε. Κοιτάξτε εδώ λοιπόν, έχουμε κάποια shortcuts πλέον στο κάτω μέρος, τα οποία μπορείτε να προσθέσετε και εσείς άλλα και έχει πάρα πολλές δυνατότητες να προσθέσετε shortcuts αν θέλετε. Όχι τα πάντα, αλλά αρκετά πράγματα υπάρχουν εδώ. Στο κάτω μέρος έχουμε άλλη μια μπάρα η οποία μας πάει στο μενού, στις ρυθμίσεις, στον κλιματισμό. Μπορείτε να κάνετε quick toggle τη θερμοκρασία, διζωνικός βέβαια ο κλιματισμός. Βλέπετε και την ένταση του ανεμιστήρα, εδώ με μια ένδειξη. Defrosting, μάλλον ξεθάμπομα. Εδώ πάμε σε split screen mode. Κάποιες εφαρμογές το υποστηρίζουν, σιγά σιγά αυξάνονται. Μπορείτε για παράδειγμα να έχετε αριστερά την πλοήγηση, δεξιά το Spotify για παράδειγμα, κάτι άλλο ή τις ρυθμίσεις. Από εδώ είπαμε περιστρέφεται η οθόνη κατά 90 μοίρες και εδώ πάμε στις εφαρμογές. Ανοίγουμε το μενού των εφαρμογών. Πριν από αυτό όμως να κάνουμε ένα swipe down, να δούμε και εδώ quick toggles, Wi-Fi, data, απενεργοποίηση οθόνης, vehicle control, να πειράξετε εύκολα και γρήγορα κάποια πράγματα, child presence detection υπάρχει σε αυτό το αυτοκίνητο, hill descent control, να ενεργοποιήσετε το HUD, το οποίο είναι τώρα κάπου εκεί, να ενεργοποιήσετε το HUD και όλα αυτά επίσης μπορείτε να τα παραμετροποιήσετε. Μπορείτε λοιπόν να προσθέσετε αρκετές λειτουργίες, ειδικά εδώ στα quick toggles που αφορούν το αυτοκίνητο. Μπορείτε να δείτε πόσα από αυτά μπορείτε να προσθέσετε σαν γρήγορες ρυθμίσεις, δηλαδή με ένα swipe down και ένα πάτημα να κάνετε αυτό που θέλετε, και πραγματικά είναι πολύ χρήσιμα όλα αυτά. Και φωτεινότητα και ένταση ήχου. Βέβαια, εδώ είναι ο βοηθός της BYD, ο οποίος διαρκώς βελτιώνεται και μπορεί να κάνει πράγματα, ή να πείτε, να τον καλέσετε φωνητικά λέγοντας Hi BYD. What's up? Ή απλώς πατάτε πάνω αριστερά και του δίνετε την εντολή. Εδώ διαλέγετε theme, wallpaper για την οθόνη, έχει ωραία πραγματάκια. Και εδώ αυτό που κάνει είναι ότι θέτει όλο το desktop να είναι χάρτης, το οποίο μπορεί κάποιος από εσάς να σας βολεύει και είναι χάρτης, μπορείτε να τον πειράξετε αν θέλετε να βλέπετε λοιπόν διαρκώς το χάρτη. Και εδώ βλέπετε και άλλα πραγματάκια, όπως το που υπάρχουν σταθμοί φόρτισης, όπως το πόσο μακριά σας φτάνει με την μπαταρία που έχετε αυτή τη στιγμή το αυτοκίνητο. EV Reachable Range λοιπόν, το βλέπετε εδώ.
Και είπαμε, διαρκώς βελτιώνονται όλα αυτά, είναι ωραίο που υπάρχουν, αλλιώς το ξαναγυρίζετε σε κλασικό mode. Android Auto, ασύρματο και Apple CarPlay, τα οποία λειτουργήσαν υποδειγματικά, εξαιρετικά, συνδέεται ταχύτατα το αυτοκίνητο, λειτουργεί εξαιρετικά. Εδώ βλέπετε πάλι τα Quick Toggles, τα ξαναδείξαμε. Πάμε λίγο να μπούμε στις εφαρμογές. Τι έχουμε στις εφαρμογές? Πάμε στο κλιματισμό, CarPlay, Android Auto, Amazon Music, Albums, BYD Assistant, η 360 κάμερα, BYD Store, Browser. Το αυτοκίνητο έχει data, αλλά θέλει Wi-Fi connection για να συνδεθεί, να κάνετε browsing. Και βασικά όλα αυτά σας πάνε σε εφαρμογές και στη μέση του αυτοκινήτου. Έχουμε και ένα καραόκε και υπάρχει και το BYD Store, το οποίο έχει επιπλέον εφαρμογές που μπορείτε να κατεβάσετε. Εδώ έχουμε για παράδειγμα το YouTube, αλλά και αυτό θέλει Wi-Fi, αλλά όχι πολλά πράγματα αυτή τη στιγμή. Βλέπετε τι μπορείτε να κατεβάσετε. Γενικά τα stores των αυτοκινήτων είναι ακόμα, δεν έχουν ποικιλία εφαρμογών, αλλά όσο περνάει ο καιρός πιστεύω θα αλλάζει και αυτό. Πάμε λίγο στις ρυθμίσεις του κλιματισμού και των καθισμάτων. Εδώ είναι λοιπόν το interface, είπαμε διζωνικός κλιματισμός, τον πειράζετε από εδώ, αλλά μπορείτε, έχουμε και τα quick toggles εδώ, οπότε βοηθάει, και στο κάτω μέρος. Τώρα ενεργοποιήθηκε ο ανεμιστήρας, βλέπετε και εδώ το ότι μας δείχνει ότι ενεργοποιήθηκε. Πάνω κάποιες ρυθμίσεις, ανακύκλωση του αέρα by default ευτυχώς, και εδώ ρυθμίζεται την ισχύ του ανεμιστήρα, την ένταση. Το παρακάναμε. Λοιπόν, και εδώ ρυθμίζεται και το ποια αεραγωγή θα λειτουργούν, επίσης χρήσιμο. Εδώ λοιπόν έχουμε ιονιστή αέρα, αν θέλετε τον ενεργοποιείτε ή όχι. Είναι κάτι επιπλέον του φίλτρου μικροσωματιδίων που διαθέτουν τα αυτοκίνητα και δεν το έχουμε ξαναδεί σε μοντέλο της BYD. Έχουμε λοιπόν και τον ιονιστή αέρα, ο οποίος βοηθάει και αυτός. Και εδώ πάνω αριστερά πάμε στα καθίσματα. Έχουμε λοιπόν θερμαινόμενο τιμόνι, θερμαινόμενους καθρέφτες εννοείται, και ψυχόμενα και θερμαινόμενα καθίσματα οδηγού και συνοδηγού σε 2 στάδια. Και είναι πολύ ωραία η ψήξη των καθισμάτων, λειτουργεί αποτελεσματικά όπως και η θέρμανση. Πίσω έχουμε μόνο θερμαινόμενα, όπως προείπαμε. Εδώ είναι το Air Purification, μας δείχνει την ποιότητα του αέρα εντός και εκτός της καμπίνας και μπορείτε να πατήσετε και να κάνετε Purification. Βέβαια δεν έχει νόημα με ανοιχτά παράθυρα, όπως καταλαβαίνετε. Και εδώ είναι ο ιονιστής. Έχουμε βέβαια και τα gestures με το τριπλό swipe, το οποίο από πάνω προς τα κάτω αυξάνει τη θερμοκρασία, προς τα πάνω τη μειώνει, το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό. Και για την ταχύτητα του ανεμιστήρα, τριπλό swipe αριστερά δεξιά αυξομειώνει την ταχύτητα του ανεμιστήρα, οπότε είναι πολύ βολικό και βοηθάει πάρα πολύ στον έλεγχο του κλιματισμού. Και στα settings τι έχουμε? Στα settings πάμε πρακτικά στις ρυθμίσεις του αυτοκινήτου. Μας πέταξε γρήγορα στις ρυθμίσεις του αυτοκινήτου. Να πω ότι το κάθισμα που είναι αεριζόμενο του οδηγού ακούγεται κιόλας ο εξαερισμός. Ακούγεται σαν να υπάρχει όντως κάποιος ανεμιστήρας ανοιχτός, οπότε ηχητικά δεν είναι τελείως, το καταλαβαίνεις. Αφού τις ανοίξαμε λοιπόν, πάμε και στις ρυθμίσεις, ξεκινώντας από το μενού System. Εδώ έχουμε τα της συνδεσιμότητας, Audio. Εδώ έχουμε τις δυνατότητες που σας δίνει το ηχοσύστημα και είπαμε είναι εξαιρετικό ηχοσύστημα. Δεν θα δείτε πάρα πολλές δυνατότητες εδώ. Έχετε όμως δυνατότητα να περιορίσετε το που θα ακούγεται ο ήχος, χρήσιμο, και φυσικά να παίξετε με την δυναμική του ήχου, με τα μπάσα, τα πρίμα, τις μεσαίες. Στο display έχουμε φωτεινότητα της οθόνης, screen saver. Εννοείται ότι έχουμε αυτόματη φωτεινότητα, αλλά αυτά αφορούν την κεντρική οθόνη. Dark mode φυσικά, το οποίο εφαρμόζεται και στο dash, χαιρόμαστε γι' αυτό. Να ο μικρός χάρτης που σας έλεγα, αν συνδεθείτε μέσω Android Auto και όταν έχετε πλοήγηση σας βγάζει όλες τις πληροφορίες, υπολοιπόμενο χρόνο, απόσταση κτλ. Στο Auto πάμε σε white mode, είναι μέρα. Να δείξω λίγο την έκδοση
πάντα χρήσιμο για εσάς που θα αγοράσετε αυτοκίνητο και αναρωτιέστε σε ποια έκδοση βρίσκεται και το αυτοκίνητο της δοκιμής. Εδώ τα της ώρας και κάποια άλλα πραγματάκια που θυμίζουν smartphone, δεν μας απασχολούν ιδιαίτερα. Εδώ αποθηκευτικός χώρος του αυτοκινήτου, βλέπετε πόσα GB έχει και πόσα είναι διαθέσιμα. Πάμε εδώ στο ADAS, έχουμε λοιπόν, αν θέλετε, το Intelligent Cruise Control που είναι το Adaptive Cruise Control και κάτι παραπάνω με Lane Centering, το ενεργοποιείτε από εδώ. Δεν μπορείτε όμως να το κάνετε εν κινήσει, οπότε πριν ξεκινήσετε το ταξίδι σας να φροντίσετε να το έχετε ενεργό ή ανενεργό. Πρέπει να σταματήσετε να το βάλετε στο parking και να το αφαιρέσετε. Εδώ έχουμε όλα αυτά τα βοηθήματα που μας τα δείχνει και με εικόνες πλέον η BYD σε αυτό το interface και μας αρέσει πολύ γιατί καταλαβαίνεις τι κλείνεις και τι ανοίγεις. Emergency Lane Keeping Assist, Blind Spot Detection, τυφλή γωνία, που είναι και με ηχητική ειδοποίηση και με ειδοποίηση στην οθόνη, ένδειξη. Για την πόρτα, αποφυγή, πολύ σημαντικό, να μην ανοίξει την πόρτα όταν πλησιάζει όχημα ή άνθρωπος, ποδήλατο, οτιδήποτε άλλο. Εδώ είναι ο έλεγχος για την αυτόματη μεγάλη δέσμη, να το ξέρετε, μην το ψάχνετε αλλού. Απενεργοποίηση του ESC, βέβαια μέχρι τα 80 χιλιόμετρα την ώρα. Hill Descent Control, το ηλεκτρικό χειρόφρενο. Lane Departure Assist, που μπορείτε και να ρυθμίσετε τι κάνει, αν σας ενημερώνει με δόνηση στο τιμόνι ή με ήχο ή και με τα δύο, και αν κάνει και κάτι για να διορθώσει την πορεία του αυτοκινήτου ή όχι. Warning. Και έχει και την ευαισθησία του, την οποία απλά βλέπετε εδώ. Έχουμε αυτόματο φρενάρισμα πανικού ανάγκης, Rear Collision Warning, Front Collision Warning, εδώ ορίζεται το πόσο ευαίσθητο θα είναι. Έχουμε και Front Cross Traffic Alert και Brake, και για πίσω επίσης και Alert και Brake. Έχουμε τα πάντα από βοηθήματα οδηγού, όπως καταλαβαίνετε. Αναγνώριση σημάτων κυκλοφορίας και το τι συμβαίνει όταν το αναγνωρίζει, βλέπετε εδώ πέρα, και τα data για να είναι πάντα ενημερωμένο αν αλλάξει κάποιο όριο στο δρόμο και στους χάρτες και οτιδήποτε άλλο, το διαβάζει και αλλάζει γι' αυτό. Parking Assist, εδώ έχουμε τις 360 κάμερες και αν θέλετε για κάποιο λόγο να απενεργοποιήσετε τους αισθητήρες οπισθοπορίας. Πάμε στο μενού Energy. Intelligent Torque Adaptation Control της BYD, το οποίο ρυθμίζει αυτόματα το που πάει και πώς πάει η ισχύς στον εμπρός και τον πίσω άξονα, και κάποιος λόγος θα υπάρχει που υπάρχει και σαν ρύθμιση και δεν είναι by default ενεργοποιημένο. Δεν το μπορώ να σας το απαντήσω αυτή τη στιγμή αυτό. Εδώ επιλέγετε Standard ή High αναγεννητική πέδηση, αλλά μπορείτε και μέσω του πλήκτρου εδώ κάτω, όπως είπαμε, και την ένδειξη πολυπόμενης αυτονομίας Standard ή Dynamic. Τώρα ας πούμε μου λέει 141, σε Standard θα μου έλεγε 151. Ανάλογα με το πόσο οδηγείτε και την κατανάλωση στα τελευταία χιλιόμετρα αλλάζει αυτή η ένδειξη. Smart Charging, κλασικά το έχουμε στα μοντέλα της BYD, μπορείτε να ορίσετε ποιες ώρες θα φορτίζει. Έχουμε ρύθμιση των Ampere από 6 έως 16 maximum. Το καλό βέβαια που παίρνετε με το αυτοκίνητο είναι 8 Ampere. Το κλείδωμα του πορτακίου, το κλείδωμα της θύρας φόρτισης, το πορτάκι, και έχουμε και Charge Preheating, το οποίο τώρα που το πάτησα μου λέει ότι είναι μια χαρά η θερμοκρασία της μπαταρίας και δεν χρειάζεται preheating, αλλά για το χειμώνα, για ταχύτερη DC φόρτιση, γιατί υποστηρίζει και πολύ μεγάλη ισχύως DC φόρτιση το Sea Lion 7, ειδικά στην έκδοση Excellence, χρειάζεται μια προθέρμανση της μπαταρίας. Και εδώ έχουμε την οθόνη με την κατανάλωση. Έχουμε λοιπόν, βλέπετε στα 6.000 χιλιόμετρα που έχει διανύσει το αυτοκίνητο, που είναι και δημοσιογραφικό, το τονίζω, 21,7 κιλοβατόρες μέση κατανάλωση, που συμβαδίζει και με αυτά που ανακοινώνει η εταιρεία. Και έχουμε και την κατανάλωση των τελευταίων 50 χιλιόμετρων. Όπως την έχουμε και στην οθόνη, την έχουμε και εδώ λίγο πιο αναλυτικά με γράφημα, που μπορείτε να την κάνετε και αυτή reset. Αυτά έχουμε στο Energy Consumption. Δεν έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες να δούμε πολλά πράγματα και να κάνουμε. Και πάμε και στο Vehicle. Κλιματισμός Eco ή Comfort, είναι αισθητή η διαφορά, ειδικά τώρα με τη ζέστη. Στο Eco βλέπετε ότι δεν θα, ακόμα και στο τέρμα, αν είναι πολύ ζεστή η καμπίνα, θα του πάρει λίγη ώρα παραπάνω να την ψήξει. Στο Comfort θα το κάνει πολύ πιο άνετα. Remote AC Schedule από 10 έως 30 λεπτά να
ενεργοποιήσετε τον κλιματισμό. Automatic Purification για τον αέρα. Όταν διαβάζει πολύ υψηλά μικροσωματίδια το κάνει αυτόματα το αυτοκίνητο. Να ενεργοποιείται η ανακύκλωση αυτόματα στο παρκάρισμα και να μειώνεται αυτόματα η ταχύτητα του ανεμιστήρα όταν μιλάτε στο τηλέφωνο. Εγώ το βρίσκω χρήσιμο αυτό, φαντάζομαι και κάποιοι από εσάς. Καθίσματα. Μπορείτε να ρυθμίσετε λοιπόν τα καθίσματα και έχετε και μνήμη από το μενού της οθόνης. Εδώ μας ξαναπάει στο μενού των καθισμάτων που είδαμε και πριν. Κλείδωμα, μπορείτε να ρυθμίσετε σε ποιο ύψος ανεβαίνει η πίσω πόρτα, από το 15% έως το 100%. Πότε θα κλειδώνουν τα χερούλια, θα μπαίνουν μέσα στις πόρτες αυτόματα και τι άλλο γίνεται όταν πατάτε τα κουμπιά στο τηλεχειριστήριο. Auto close windows in rain, αν το θέλετε. Auto window closing at high speed, δεν το δοκίμασα, αλλά δείχνει ενδιαφέρον. Αλλά γενικότερα το οτιδήποτε κάνει το αυτοκίνητο σε κάποια πράγματα χωρίς να σε ρωτήσει πρώτα ή χωρίς να το θέλεις, δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο παρεμβατικό. Είναι έξυπνα χαρακτηριστικά να υπάρχουν, αλλά κάποια πράγματα μπορείς να τα κάνεις και μόνος σου. Εδώ notifications, ο ήχος που κάνει για τους πεζούς το αυτοκίνητο και ρυθμίσεις για τον assistant. Εδώ βλέπετε κάποια άλλα πραγματάκια που αφορούν την ψηφιακή βοηθό της BYD. Και εδώ στα voice skills βλέπετε όλες τις εντολές που ξέρει αυτή τη στιγμή και μπορεί να εξυπηρετήσει η βοηθός BYD. Βλέπετε ότι δεν είναι λίγες, έχει πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει και να σας βοηθήσει, και όσο βελτιώνονται και η ψηφιακή βοήθεια πιστεύω θα τη χρησιμοποιούν και άνθρωποι που δεν είναι fans των φωνητικών εντολών, αλλά αρχίζει και γίνεται ιδιαίτερα χρήσιμο όλο αυτό. Στο Cabin Perception έχουμε την ανίχνευση του οδηγού. Μπορείτε να απενεργοποιήσετε βέβαια αν σας ενοχλεί. Για παράδειγμα, μερικές φορές μπορεί να μην αναγνωρίζει το πρόσωπό σας χωρίς λόγο, αλλά η ηχητική ειδοποίηση δεν είναι τόσο ενοχλητική και δεν γίνεται συνέχεια, οπότε δεν το απενεργοποίησα. Και έχουμε και το Child Presence Detection. Εδώ έχουμε την φωτεινότητα του dash. Είναι αυτό που σας είπα πριν, αν θέλετε το navigation να φαίνεται μικρό, να φαίνεται απλό ή να φαίνεται full screen, πιάνει όλο το πλάτος της οθόνης, αλλά παραμένουν βέβαια οι υπόλοιπες ενδείξεις βασικές στη θέση τους. Εμένα μου αρέσει να το έχω εκεί δεξιά. Και για το trip και το οδόμετρο. HUD. Ενεργοποιούμε λοιπόν το HUD. Θα το κατεβάσω λίγο για να το δείτε. Τώρα μου κάνει flicker βέβαια, δυστυχώς δεν μπορώ να σας το δείξω. Έχει την ένδειξη της ταχύτητας στο κέντρο, αριστερά τα όρια και το cruise και δεξιά το αν είστε στη λωρίδα, και έχουμε το adaptive cruise και το lane keep assist ενεργοποιημένα. Αν το δυναμώσω εδώ μπορείτε να το δείτε λίγο καλύτερα, συγγνώμη για το flicker τώρα, αλλά συμβαίνει αυτό. Και έχουμε και snow για να φαίνονται λίγο, να μην φαίνονται λευκά, να μπορείτε να τα ξεχωρίσετε στο χιονισμένο περιβάλλον, και μπορείτε να βγάλετε και τις ενδείξεις και να αφήσετε μόνο την ταχύτητα και τα όρια έξω από το ADAS και το Navi. Αυτά για το HUD. Comfort Driving, έχουμε αυτόματους γυαλοκαθαριστήρες, αυτόματα το κάθισμα του οδηγού να πηγαίνει πίσω για να βγείτε από το αυτοκίνητο και μόλις κλείσετε την πόρτα να ξαναπηγαίνει μπροστά. Auto Fold και Tilt καθρεφτών όταν κάνετε όπισθεν, το οποίο το βρίσκω εξαιρετικά χρήσιμο, δηλαδή σε ένα premium αυτοκίνητο πρέπει να υπάρχει αυτό το χαρακτηριστικό. Ο Ambient φωτισμός που είπαμε, τον βλέπετε στα νυχτερινά μας πλάνα. Μπορείτε να παίξετε με τους χρωματισμούς και τα animations που θα κάνει, και αν θέλετε να είναι μόνο για τους εμπρός ή και για τους πίσω. Έχει πραγματάκια να κάνετε. Ύψος δέσμης φώτων, hello goodbye lights και αυτό το όμορφο εφέ με τα φώτα που είπαμε και πριν. Και έχουμε και φως στις πόρτες που φωτίζει κάτω το έδαφος όταν πλησιάζει το αυτοκίνητο για να βλέπετε. Και στο Intelligent Chassis έχουμε για το τιμόνι Comfort ή Sport. Είναι λίγο βαρύ το τιμόνι, ομολογώ, οπότε το είχα στο Comfort, ενώ υπάρχουν και έχουμε οδηγήσει και μοντέλα και ίδιες κατηγορίες τα οποία έχουν πολύ πιο ελαφρύ τιμόνι και μπορεί να τύχει να το βάλω στο Sport για να έχω λίγο καλύτερη αίσθηση. Εδώ δεν ισχύει αυτό.
Και Brake Assist Mode, Comfort και Sport. Αυτό που έχω αρχίσει στο οποίο να καταλήγω είναι ότι βάζω το πεντάλ στο Sport του φρένου, μου αρέσει εμένα περισσότερο, αλλά αν έχει επιλογή να μην γίνεται απότομο το φρενάρισμα, η ακινητοποίηση του οχήματος όταν κινείστε με πολύ χαμηλές ταχύτητες, για παράδειγμα όταν κάνετε μικροελιγμούς ή σταθμεύετε, όπως αυτό, να το έχω ενεργοποιημένο. Αυτός ο συνδυασμός μου αρέσει λοιπόν πλέον στα αυτοκίνητα της αγοράς, αυτό έχω παρατηρήσει. Να δούμε και τις 360 κάμερες, να τις ενεργοποιήσω από εδώ. Έχουμε λοιπόν Top View, έχουμε να επιλέξετε ποια κάμερα θέλετε να βλέπετε, πολύ καλή ανάλυση. Μας αρέσουν οι κάμερες στα μοντέλα της BYD, έχουν πολύ καλή ανάλυση και ποιότητα και την ημέρα και τη νύχτα, ωραία πραγματάκια, και μπορείτε να κάνετε Ghost και το όχημα. Εδώ είναι πάλι η προβολή, μπορείτε να το δείτε και έτσι. Γενικά βοηθάει πάρα πολύ στο να κινείστε σε στενούς χώρους και να παρκάρετε και οτιδήποτε άλλο. Βγαίνει και με pop-up, το οποίο είναι ωραίο γιατί και σε μερικές περιπτώσεις όταν στρίβετε, ανάβετε το flash και στρίβετε, εμφανίζεται ένα pop-up το οποίο σας δείχνει μια μικρή εικόνα του top view και σας βοηθάει να στρίψετε σε ένα στενό, για παράδειγμα. Λοιπόν, κάτι άλλο πολύ χρήσιμο και ωραίο, όταν πάτε στο manual πάτε από το service με menu στο overhaul manual και έχει data το αυτοκίνητο, φορτώνει το manual. Πολύ χρήσιμο πλέον το ότι δεν χάνεσαι σε 350 σελίδες εγχειρίδιο χρήσης, αλλά έχει contents με κατηγορία και έχει και κάτι ακόμα καλύτερο. Πας εδώ στο index και σου βγάζει το αυτοκίνητο, οπότε αν θες να μάθεις κάτι για κάποιο συγκεκριμένο κομμάτι του αυτοκινήτου, και υπάρχει εδώ σαν shortcut, να το πω έτσι, απλά πατάς και στο βγάζει. Για παράδειγμα, ήθελα να δω πώς λειτουργεί η λειτουργία του port bagage να ανοίγει με το πόδι. Πάτησα λοιπόν εδώ, locking unlocking the trunk, και με πήγε κατευθείαν στο κομμάτι του εγχειριδίου που σου αναφέρει ακριβώς αυτό. Πράγματα για το πώς ανοίγει, κλείνει, κλειδώνει το port bagage. Οπότε έμαθα και πώς γίνεται. Και το θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο που υπάρχει αυτό για να μην χάνεσαι στην πληροφορία. Κανείς δεν μπορεί να κάτσει να διαβάζει 200-300 σελίδες ή να κάνει αναζητήσεις. Είναι πολύ πιο εύκολος αυτός ο τρόπος να βρεις κάτι που θέλεις. Τα είπαμε όλα για το Sea Lion 7 και ήρθε η ώρα για βόλτα να πούμε ακόμα περισσότερα. Να είμαστε λοιπόν με το BYD Sea Lion 7 καθοδόν και έχουμε πολλά να πούμε. Θα προσπαθήσω να γίνω όσο πιο περιεκτικός γίνεται, ξεκινώντας λοιπόν κατευθείαν από την γενικότερη αίσθηση που έχεις όταν το οδηγείς. Η ηχομόνωση της καμπίνας είναι εξαιρετική, η εργονομία του είναι αρκετά καλή, δεν θα πω τέλεια, πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, αλλά μιλάμε και πάντα για το δικό μου το ανάστημα που είμαι γύρω στο 1,80, οπότε μπορείτε να πάρετε μια ιδέα. Τα περισσότερα είναι εκεί που θα ήθελα να είναι. Όχι όλα, ξαναλέω, αλλά είναι αρκετά καλά τα πράγματα και γενικά νιώθεις άνετα στην καμπίνα του. Το οδήγησα αρκετά και σε επαρχιακό δρόμο αυτές τις μέρες και το μόνο που έχω να παρατηρήσω είναι ότι παρότι σε βοηθάνε πάρα πολύ οι 360 κάμερες και τα πάντα που έχει πάνω στο να διαχειριστείς τον όγκο του, τα A-pillars, το μέγεθός τους και παρά το ότι υπάρχουν φινιστρίνια, σε μερικές περιπτώσεις μου έκοβαν λίγη ορατότητα στον επαρχιακό δρόμο, στις στροφές. Δεν είναι κάτι φοβερό, αλλά ήθελα να το αναφέρω γιατί το παρατήρησα και γι' αυτό το αναφέρω. Κατά τα άλλα, πολύ καλή ορατότητα, όπως είπα βοηθάνε πάρα πολύ και οι κάμερες του αυτοκινήτου, η 360 κάμερα και όλη αυτή η έξυπνη διαχείριση που κάνει και μέσω του infotainment. Για παράδειγμα, ανάβεις flash να ξεκινήσεις, σου ανοίγει ένα pop-up ή σου ενεργοποιεί την κάμερα την εμπρόστια κατά την πρώτη εκκίνηση, ώστε να είσαι πιο άνετος, να ξεπαρκάρεις πιο εύκολα και γενικά κάνει τη ζωή σου πιο εύκολη το infotainment, οπότε δεν έχω κανένα παράπονο. Το Sea Lion 7 σε κάνει να νιώθεις πολύ άνετα μέσα του. Το ηχοσύστημα είναι εξαιρετικό, δεν το συζητάμε και πάλι, δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα. Είναι ένα πολύ καλό ηχοσύστημα και τα καθίσματα είναι άνετα και ταυτόχρονα προσφέρουν και την απαραίτητη πλευρική στήριξη και άνετα και σε πολύ ωρή χρήση.
Το μόνο που λείπει από ένα αμάξι τέτοιου διαμετρήματος, να το πω έτσι εντός εισαγωγικών, είναι το μασάζ στα εμπρός καθίσματα, που θα περίμενε κανείς να υπάρχει, γιατί έχουν τόσα άλλα χαρακτηριστικά, αλλά δεν διαθέτουν αυτό το πράγμα και πάλι δεν είναι κάτι, δεν είναι deal breaker. Ο εξαερισμός τους είναι εξαιρετικός, θεωρώ και η θέρμανσή τους θα είναι μια χαρά και όλα καλά. Και ο ambient φωτισμός ρυθμίζεται, κάνει και κάποια έξυπνα πραγματάκια ο ambient φωτισμός. Για παράδειγμα, αν ξεκινήσεις λόγου χάρη, το παρατήρησα, χωρίς να βάλει κάποιος επιβάτης ζώνη, εκτός από την ηχητική ειδοποίηση και την ένδειξη στην οθόνη, αναβοσβήνει με κόκκινο χρώμα και η πλευρά του επιβάτη εκείνου, η πόρτα του. Ο ambient φωτισμός σε εκείνη την πόρτα, στο συνοδηγό για παράδειγμα, μέχρι να βάλει τη ζώνη. Έξυπνες λεπτομέρειες που και με update software μπορεί να τα βλέπετε μήνα με το μήνα να υπάρχουν, αλλά σου κάνουν λίγο τη ζωή πιο εύκολη ή έχουν πλάκα, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πάμε να πούμε κάποια περισσότερα πράγματα, ξεκινώντας από τον τομέα της ανάρτησης και της άνεσης. Η ανάρτηση λοιπόν αποτελείται από διπλά ψαλίδια εμπρός και ανάρτηση διάταξη πολλαπλών συνδέσμων πίσω. Από τα διπλά ψαλίδια εμπρός καταλαβαίνουμε ότι έχουμε κάτι διαφορετικό από τα συνηθισμένα που βλέπουμε, για παράδειγμα γόνατα McPherson, μια διαφορετική κατασκευή, μια διαφορετική προσέγγιση, και τα αμορτισέρ και τα 4 είναι με variable damping, με μεταβλητό λοιπόν, με μεταβλητή απόσβεση, το οποίο σημαίνει ότι, τι σημαίνει αυτό? Το αμορτισέρ ανάλογα με το οδόστρωμα, ανάλογα με τη συχνότητα λοιπόν των ανομαλιών του οδοστρώματος, ρυθμίζει την απόσβεση που κάνει. Αν ανιχνεύσει αργή συχνότητα, δηλαδή για παράδειγμα υποπίεση, στροφές με ταχύτητες και για παράδειγμα στροφές με ταχύτητα, υποπίεση αλλά σε σχετικό καλό οδόστρωμα, τότε σκληραίνει την απόσβεσή του για να βοηθήσει λίγο τη σπόρο οδήγηση. Όταν ανιχνεύσει πολλές μικρές ανομαλίες του οδοστρώματος, δηλαδή κακό οδόστρωμα εν προκειμένου, και μεγάλη συχνότητα, τότε γίνεται πιο μαλακό το αμορτισέρ. Έτσι καταφέρει να προσφέρει και σχετική άνεση παρά τις 20 ζάντες και στις ανομαλίες του οδοστρώματος μέσα στην πόλη και στον επαρχιακό, οπουδήποτε και αν βρίσκεστε. Δεν είναι το πιο άνετο αυτοκίνητο που έχουμε οδηγήσει. Στις μεγάλες εγκάρσεις ανομαλίες θα κάνει λίγο ένα ξερό κοπάνηματάκι, αλλά νομίζω δικαιολογείται με 20 ζάντα, με τα ελαστικά που φοράει και με το χαρακτήρα και τη φιλοσοφία του, γιατί μην ξεχνάτε ότι η ανάρτηση αυτή έχει να διαχειριστεί και σχεδόν 700 νιουτόμετρα αεροποίηση και πάνω από 500 άλογα. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα δικά μας, δεν μπορούμε να έχουμε το μαγικό χαλί και ταυτόχρονα να θέλουμε και διαχείριση μιας τόσο μεγάλης ισχύως, ενός τόσο μεγάλου βάρους στις στροφές, 2,5 τόνοι σχεδόν το αυτοκίνητο, λίγο κάτω από 2,5 τόνοι. Οπότε νομίζω ότι και με τη συμπεριφορά του, όπως την είδα στις στροφές, εξαιρετική, πάντα για το βάρος του, τον όγκο του, τα άλογά του, με εντυπωσίασε, περνάει τη δύναμη εξαιρετικά στο δρόμο, βοηθάει και τετρακίνηση βέβαια, και όλα τα συστήματα ευστάθειας που διαθέτει, ώστε να περνάει πάρα πολύ καλά τη δύναμη στο δρόμο και να στρίβει και αποτελεσματικά. Η ανάρτηση του για μένα είναι από τα highlights του, είναι πάρα πολύ καλή. Στον τομέα των φρένων έχουμε, όπως είπαμε, αεριζόμενα φρένα εμπρός και πίσω με μεγάλες δαγκάνες, ιδίως στο μπροστά μέρος, και κάνει και έντονο regen. Εμείς το είχαμε στο high βέβαια αυτές τις μέρες, και αυτό που είδαμε είναι ότι στα 50 χιλιόμετρα την ώρα κάνει περίπου 30 kW regen, στα 100 χιλιόμετρα την ώρα κάνει περίπου 50-55 kW regen, που είναι υψηλές τιμές. Φρενάρει λοιπόν το αυτοκίνητο. Όπως σε όλα τα μοντέλα της BYD δεν μπορείς να κάνεις one pedal driving, γιατί δεν φρενάρει μόνο του, δεν κάνει e-brake μέχρι να ακινητοποιηθεί. Πρέπει κάτω από τα 20 χιλιόμετρα την ώρα να πατήσεις λίγο φρένο για να το ακινητοποιήσεις. Ωστόσο έχει σύστημα stop and go, με το cruise control ενεργοποιημένο, δηλαδή αν πέσετε στο ποτηλιάρισμα και ακινητοποιηθείτε, το αυτοκίνητο θα ξεκινήσει αυτόματα μόλις ξεκινήσει ο μπροστινός να φύγει. Πολύ ξεκούραστο στο ποτηλιάρισμα, οπότε το αναφέρουμε, παρότι δεν υπάρχει one pedal driving, υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ικανοποιημένοι λοιπόν και από τα φρένα.
πάντα με γνώμονα το βάρος του αυτοκινήτου, ακινητοποιείται σε πολύ καλό, ακινητοποιείται σε πολύ ικανοποιητική απόσταση και γενικώς τα συστήματα ευστάθειας του αυτοκινήτου λειτουργούν πάρα πολύ καλά. Δεν θα χαζοσπινιάρει, δεν θα κάνει τίποτα τέτοιο, θα περάσει τη δύναμη ακριβώς που πρέπει στο δρόμο, με λεπτομερή διαχείρισή του, με διαχείριση ακριβίας, σε επίπεδο, με ακρίβεια λίγων κιλοβάτ, για να μην σπινιάρει το αυτοκίνητο, για να μην έχετε προβλήματα με την πρόσφυση, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, εννοείται, ειδικά σε ένα τόσο δυνατό αυτοκίνητο. Οπότε είμαστε εντάξει και από αυτό. Από πλευράς βοηθημάτων οδηγού, όπως είδατε και όπως σας δείξαμε ήδη, έχουμε τα πάντα κυριολεκτικά, και το καλό είναι ότι αυτά τα πάντα λειτουργούν και με ωραίο τρόπο. Δεν είναι λοιπόν ενοχλητικά, δεν είναι πολύ παρεμβατικά, σχεδόν όλα απενεργοποιούνται, εκτός από κάποια πραγματάκια που εξορισμού όταν σβήνετε και ξανανάβετε το αυτοκίνητο ενεργοποιούνται και πάλι πρέπει να τα απενεργοποιήσετε εσείς χειροκίνητα. Αλλά και το emergency brake πάρα πολύ καλό, δηλαδή μου άρεσε ο τρόπος με τον οποίο προβλέπει πιθανή σύγκρουση αλλά δεν παρεμβαίνει απότομα να σου δημιουργήσει πρόβλημα, και όλα οι ειδοποιήσεις του και τα πάντα μου άρεσαν πάρα πολύ από πλευράς βοηθημάτων οδηγού, το πώς συμπεριφέρεται το Sea Lion 7. Εννοείται η οθόνη απολαυστική, το dash πολύ ωραίο από πλευράς πληροφοριών. Θα ήθελα λίγο περισσότερα πράγματα, ομολογώ. Έχει αριστερά και δεξιά χώρο για έξτρα ρυθμίσεις και πληροφορίες. Θα μπορούσε να τις διαθέτει, δεν τις διαθέτει, αλλά όλα τα βασικά είναι εδώ. Για τα υπόλοιπα θα πρέπει να καταφύγετε λίγο παραπάνω στην κεντρική οθόνη του αυτοκινήτου. Το keyless entry δεν έκανε kick, πολύ καλό. Λίγο πρέπει να συνηθίσεις το πώς λειτουργούν τα χερούλια, επειδή είναι pop-up, μερικές φορές είναι κλειστά, προσπαθείς να τα ανοίξεις, λίγο μόλις εξοικειωθείς μαζί του είναι μια χαρά το αυτοκίνητο, και γενικά λειτουργήσαν καλά. Δεν μπόρεσα να δοκιμάσω την εφαρμογή της BYD, την ξέρουμε τι κάνει πάνω κάτω πλέον, αλλά θα ήθελα στο επόμενο μοντέλο να τα καταφέρω, να την ξαναενεργοποιήσω στο κινητό μου. Και μερικές φορές δεν έπιανε η ασύρματη φόρτιση στο κινητό μου, αλλά προφανώς αυτό διαφέρει από κινητό σε κινητό, από θήκη σε θήκη, αλλά μερικές φορές δεν έπιανε, έβλεπα την ένδειξη στην οθόνη εγκαίρως και άλλαζα θέση και το κατάφερα να δουλέψει. Κλιματισμός, δεν έχω κάποιο σχόλιο, λειτουργήσε και αυτός πάρα πολύ καλά, είχε και ζέστη αυτές τις μέρες, τον δοκιμάσαμε, κανένα απολύτως θέμα, με ικανοποίησε. Μόλις τον συνηθίσεις και όλα τον χειρίζεσαι αρκετά γρήγορα. Βοηθούν και πάρα πολύ και οι φωνητικές εντολές που μπορείς να δώσεις στην ψηφιακή βοηθό, να ελέγξεις πάρα πολλά πράγματα πλέον, έχουν αυξηθεί οι λειτουργίες, και πάρα πολύ με εντυπωσίασε το ότι αντιλαμβάνεται από πού έρχεται η φωνή το αυτοκίνητο. Για παράδειγμα, αν ο πίσω αριστερά επιβάτης δώσει την εντολή ηχητικά να ανοίξει το παράθυρο, χωρίς να πει άνοιξε το πίσω αριστερά παράθυρο, αυτόματα το αυτοκίνητο ανοίγει το πίσω αριστερά παράθυρο, γιατί αντιλαμβάνεται στις περισσότερες περιπτώσεις γενικώς από πού προέρχεται η φωνή που δίνει την εντολή, το οποίο και αυτό δείχνει σημάδια ορίμανσης, σημάδια βελτίωσης για το infotainment και όλα αυτά τα έξυπνα βοηθήματα, το οποίο εννοείται το εκτιμάμε ιδιαίτερα. Λίγο το cruise control θα μπορούσε να λειτουργεί λίγο πιο ομαλά, κόβει μερικές φορές ανέτεια, θα μπορούσε μάλλον να συνεχίσει να λειτουργεί πιο έγκαιρα σε σχέση με αυτό που θέλω να κάνω, και μου κάνει εντύπωση γιατί αν θυμάμαι καλά σε άλλα μοντέλα της BYD το έχω δει να λειτουργεί κάπως καλύτερα το cruise control, μπορεί να θυμάμαι και λάθος. Σε κάθε περίπτωση θα περίμενα, δεν αγγίζει το τέλειο το cruise control. Έχουμε και adaptive και intelligent cruise control να σημειώσουμε, το intelligent σου κάνει και lane centering. Θα θέλει λίγο ακόμα προσοχή το cruise control για να πεις ότι δουλεύει όπως θα έπρεπε και όπως θα ήθελε κάποιος. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε και για ισχύ, επιδόσεις, αυτονομία, μπαταρία κτλ. Η κορυφαία έκδοση Excellence τετρακίνητη έχει 390 kW ηλεκτροκινητήρες συνδυαστική ισχύ εμπρός και πίσω.
Αυτό μεταφράζεται σε περίπου 522 ύπους με 690 νιουτόμετρα ροπής. Μια πάρα πολύ μεγάλη ροπή. Εννοείται ότι μπορεί να κινήσει αυτό το βαρύ αμάξωμα πολύ γρήγορα. Οι μικρότερες εκδόσεις, η μεσαία έκδοση έχει επίσης την ίδια ισχύ. Η μικρότερη έκδοση που είναι πισωκίνητη, προφανώς δεν θα μπορούσε να έχει τόσους ύπους σαν πισωκίνητη, έχει όμως και πάλι αρκετούς να προσφέρει εξαιρετικές επιδόσεις στο αυτοκίνητο και να μπορέσει να διαχειριστεί και ο ένας άξονας πίσω μόνο τόση ισχύ. Οπότε μπορεί να δείτε και εκείνη, θα σας καλύψει τις περισσότερες περιπτώσεις. Αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι την διατηρεί τη μέγιστη ισχύ σε μεγάλο φάσμα της μπαταρίας. Την ισχύ τη μέγιστη δεν θα τη δείτε παρά ακαριαία, ακόμα και σε μια επιτάχυνση από στάση ή από 60 χιλιόμετρα την ώρα. Για λίγο θα αγγίξει το αυτοκίνητο τα 390 και 400 kW είδαμε, αλλά πριν από αυτό, για να μπορέσει να περάσει η δύναμη στο δρόμο και φυσικά μετά από αυτό που πέφτει λίγο πάλι η ισχύς, δεν θα την δείτε ολόκληρη, θα έχετε όμως σίγουρα πάνω από 400-450 άλογα σε ένα μεγάλο φάσμα ταχυτήτων και μόνο σε πολύ χαμηλά επίπεδα μπαταρίας θα δείτε την ισχύ να πέφτει. Για παράδειγμα, στο 15% μπαταρία με το Sport Mode ενεργοποιημένο είδαμε περίπου 260 kW για παράδειγμα ισχύως. Να πούμε επίσης ότι και στο Eco Mode έχετε μπόλικη ισχύ στη διάθεσή σας, οπότε μη φοβάστε, δεν χρειάζεται να αλλάζετε modes για να κάνετε προσπέραση αν είναι δυνατόν κάτι τέτοιο. Οι Rebreeze είναι εξαιρετικές, οι Rebreeze είναι φοβερές σε κάθε περίπτωση με οποιοδήποτε mode. Οι προσπεράσεις γίνονται κυριολεκτικά με τη σκέψη, μέχρι να το σκεφτείς προσπέρασες. Τελική ταχύτητα 215 χιλιόμετρα την ώρα, αχρίαστη να είναι, και 0-100 σε 4,5 δευτερόλεπτα, το οποίο φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην το δοκιμάσουμε. Έχει και το σχετικό timer εδώ, αλλά το δοκιμάσαμε και με το δικό μας εξοπλισμό φυσικά ακριβίας. Οπότε αυτό που καταφέραμε να δούμε είναι καλύτερο χρόνο από το 4,5. Συγκεκριμένα είδαμε 4,3 δευτερόλεπτα για το 0-100 επαναλαμβανόμενα και αυτό με 55% μπαταρία. Για να καταλάβετε αυτό που σας λέω, ότι υπάρχουν τα άλογα, είναι στη διάθεσή σας. Όλα εξαρτώνται από το πόσο καλή είναι η πρόσφυση, πόσο καλό είναι το οδόστρωμα. Τα ελαστικά είναι και αυτά πάρα πολύ καλά για το αυτοκίνητο, χωρίς να είναι αμιγώς σπορ ελαστικό. Είναι μια καλή χρυσή τομή, θεωρώ. Θα μπορούσε να είναι κάτι πιο άνετο και πιθανώς κάτι πιο οικονομικό από πλευράς κατανάλωσης, από πλευράς ελαστικού. Αλλά για μένα τέτοια αυτοκίνητα πρέπει να έρχονται με τέτοια λάστιχα και όχι με κάτι το οποίο δεν μπορεί να περάσει τη δύναμη στον δρόμο και απλά θα πετύχει λίγο καλύτερη κατανάλωση και λίγο μικρότερο θόρυβο, και πάλι δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα δικά μας. Οπότε υπερευχαριστημένοι από πλευράς επιδόσεων και με το πώς περνάει η δύναμη στον δρόμο. Δεν σε αγχώνει καθόλου και μιλάμε για μεγάλη δύναμη. Μπορεί να το οδηγήσει οποιοδήποτε αυτό το αμάξι χωρίς πρόβλημα και σε οποιοδήποτε οδόστρωμα θα κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί και θα περάσει τη δύναμη στον δρόμο. Σημαντικό, το ξανατονίζω. Εννοείται ότι υπάρχουν όλα τα βοηθήματα, hill descent, hill assist, snow mode αν πάτε να κολλήσετε κάπου, είναι και τετρακίνητο, το πήγαμε και σε δύσκολες διαδρομές, πολύ δύσβατες. Αν ήταν λίγο πιο ψηλό το αυτοκίνητο θα ήταν ακόμα καλύτερο για off-road καταστάσεις, αλλά ακόμα και έτσι μας έβγαλε ασπροπρόσωπους. Λοιπόν, μπαταρία, αυτονομία, φόρτιση, πάμε. Η Excellence έκδοση έχει τη μεγαλύτερη μπαταρία από όλες τις εκδόσεις, 91,3 κιλοβατόρες καθαρή χωρητικότητα, και η εταιρεία με αυτή την μπαταρία λοιπόν, LFP εννοείται, πλατφόρμα 800 volts εννοείται, η εταιρεία με αυτή την μπαταρία λοιπόν δίνει για το Sea Lion 7 μία μεικτή αυτονομία κατά WLTP ελάχιστα πάνω από τα 500 χιλιόμετρα. Οι μικρότερες εκδόσεις και αυτές κυμαίνονται ανάλογα με την έκδοση από τα 450 μέχρι τα 480 χιλιόμετρα. Η μεγάλη αυτή έχει αυξημένη κατανάλωση, οπότε παρά τη μεγαλύτερη μπαταρία δεν θα πετύχει πολλά περισσότερα, τόσα δίνει η εταιρεία. Με μια συνδυαστική κατανάλωση, σε μεικτό κύκλο δηλαδή πάλι κατά WLTP, λίγο κάτω από τις 22 κιλοβατόρες στα 100 χιλιόμετρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ναι, καίει το Sea Lion 7 και δεν θα μπορούσε να μην καίει άλλωστε. Έχει κατανάλωση το αυτοκίνητο υψηλή και το καταλαβαίνεις παντού. Και στον αυτοκινητόδρομο και στην πόλη και εκτός αυτής με ήπιες ταχύτητες. Είναι νούμερα μεγαλύτερα από αυτά που βλέπουμε συνήθως. Και είπαμε, είναι μεγάλο το βάρος του αυτοκινήτου, μεγάλη η τροχή, μεγάλος ο όγκος, μεγάλη η δύναμη. Ακόμα και όταν πηγαίνεις οικονομικά θα κάψει παραπάνω.
η εταιρεία δίνει πάνω από 600 χιλιόμετρα αστική αυτονομία. Εμείς θα σας πούμε τι είδαμε στην πράξη με τα χιλιόμετρα που κάναμε, κυρίως εκτός πόλης βέβαια, αλλά με νορμάλ ταχύτητες στον αυτοκινητόδρομο 120-130 στο cruise control και ήπια χρήση επαρχιακού, πολύ ήπια, για να δούμε πόσο μπορούμε να πέσουμε σε κατανάλωση, αλλά και νορμάλ χρήση. Αυτό που είδαμε λοιπόν είναι ότι ρεαλιστικά σε ένα μεικτό κύκλο μπορείτε να περιμένετε γύρω στα 400 χιλιόμετρα αυτονομίας, ίσως 400 και κάτι, 410, ανάλογα τις συνθήκες, ανάλογα το φορτίο πάντα, κάπου εκεί πρέπει να περιμένετε σε ένα πραγματικό μεικτό κύκλο από το Sila Aeon 7. Αν βάλετε και αρκετή αστική χρήση μέσα, με ήπιες ταχύτητες στο Eco Mode και τα λοιπά, ναι, θα περάσετε και τα 400 στο μεικτό κύκλο. Αυτό που είδαμε προσπαθώντας να κινηθούμε όσο πιο οικονομικά γίνεται με 50-60 χιλιόμετρα την ώρα σε επαρχιακό δρόμο, που κανονικά η κατανάλωση πέφτει αρκετά, είναι ότι δύσκολα θα πέσεις κάτω από το 15, ακόμα και από αυτό δύσκολα. Και γενικώς αν κινείσαι normal στο Eco Mode χωρίς να προσέχεις πάρα πολύ, αλλά με ήπιους ρυθμούς, δεν θέλει και πολύ να πλησιάσει στο 20 στις κιλοβατόρες ανά 100 χιλιόμετρα. Καίει λοιπόν το BYD, έχει κατανάλωση, και φυσικά όσον αφορά ταχύτητες αυτοκινητοδρόμου με ήπια χρήση κλιματισμού, να πούμε ότι μία μέση κατανάλωση είναι γύρω στις 23 με 24 κιλοβατόρες ανά 100 χιλιόμετρα με 120 σταθερά. Είναι αυτή η κατανάλωση, έχει τη μεγάλη μπαταρία για να βοηθήσει την κατάσταση, αλλά μην περιμένετε 700 χιλιόμετρα αυτονομίας, δεν πρόκειται. Στον αυτοκινητόδρομο να περιμένετε γύρω στα 350 χιλιόμετρα ταξιδιού με τέτοιες ταχύτητες όπως αυτή που προανέφερα, και πάλι ανάλογα το φορτίο, το κλιματισμό κτλ. Με λίγο πιο χαμηλή ταχύτητα, με 110, αν θέλετε να πάτε, θα πετύχετε περισσότερα. Πιστεύω θα πετύχετε και κοντά στα 400 χιλιόμετρα χωρίς βαριά χρήση κλιματισμού κτλ. Οπότε αυτά περί κατανάλωσης, είναι αυξημένη, είναι μεγάλη, αλλά τι να κάνουμε, δεν γίνεται να τα έχουμε όλα δικά μας. Πάμε να πούμε και για τη φόρτιση, που και αυτή έχει διαφορά από έκδοση σε έκδοση, γιατί στην έκδοση με τη μεγάλη μπαταρία έχουμε έως 225 kW φόρτιση, έως 230 βασικά, και το τι γίνεται με την DC φόρτιση του αυτοκινήτου δεν θα σας το πούμε εδώ, θα το δείτε στο απόσπασμα που ακολουθεί. Λοιπόν, με 7% μπαταρία πάμε να φορτίσουμε, να δούμε τι κάνει σε DC φορτιστή το Sila Aeon 7. Το οποίο υποστηρίζει και auto charge, να πούμε, για όσοι ενδιαφέρονται. Λοιπόν, ξεκινάμε με 8%. Για πάμε να δούμε. 223 πιάσαμε κατευθείαν. Θα κάτσουμε εδώ με air condition, κάνει και ζέστη σήμερα, και καταγράφουμε, περιμένουμε να δούμε τι θα δείξει. Η εταιρεία δίνει το 1080 σε 24 λεπτά, προφανώς κάναμε περισσότερο από αυτό, κάναμε κάποια λεπτά περισσότερο, και δίνει σε 18 λεπτά το 3080, οπότε μπορείτε να κάνετε και μόνοι σας τη σύγκριση χοντρικά. Απλά έπεσε πάρα πολύ τώρα η ισχύς φόρτισης, οπότε το τελευταίο 20% θα αργήσει, αλλά θα περιμέναμε να κρατήσει κάτι παραπάνω για αυτό το φάσμα από τα 33 kW που βλέπουμε τώρα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο 90%. Η μπαταρία έχει πάρει 87,5 kWh μαζί με τις απώλειες βέβαια, και εδώ μπορείτε να δείτε και την καμπύλη φόρτισης όπως πήγε στη συγκεκριμένη περίπτωση σε εμάς σήμερα δηλαδή. Μία μέση ισχύ σε 105 kW από τη στιγμή που ξεκινήσαμε, και εδώ είναι η καμπύλη φόρτιση. Είδατε λοιπόν τι γίνεται με την DC φόρτιση. Αρκετά καλή, θα μπορούσε να είναι και λίγο καλύτερη. Έχεις απαιτήσεις όσο ανεβαίνει σε κατηγορία, σε τιμολογιακή κατηγορία, σε κατηγορία οχήματος, δεν το συζητάμε. Όσον αφορά την AC φόρτιση, 11 kW on-board φορτιστής. Αν φορτίζετε στα 7,4
να περιμένετε μια πλήρη φόρτιση σε 15 ώρες. Αν φορτίζετε με τριφασικό στα 11 kW, να περιμένετε μια φόρτιση σε περίπου 9,5 ώρες. Τόσο, και φυσικά από πρίζα Schuko θα περιμένετε πάρα πολύ. Το καλώδιο που παίρνετε μαζί με το αυτοκίνητο είναι 8 A, οπότε καταλαβαίνετε ότι για μια πλήρη φόρτιση χρειάζονται κάποιες αρκετές δεκάδες ώρες, να το πω έτσι, οπότε πρέπει να έχετε πολύ υπομονή και να κάνετε κάποια 100 χιλιόμετρα την ημέρα το πολύ για να καλύπτεστε με μια φόρτιση από πρίζα Schuko τυπική. Το αυτοκίνητο υποστηρίζει και V2L, 3,3 kW κλασικά, οπότε είναι και αυτό ένα bonus, όπως και σε όλα τα μοντέλα της BYD σχεδόν υπάρχει αυτή η δυνατότητα και θα το εκτιμήσετε ίσως και περισσότερο τώρα το καλοκαίρι, για παράδειγμα. Τα πάμε τα περισσότερα, δεν ξέρω τι άλλο θα θέλατε να μάθετε, ό,τι παρέλειψα ρωτήστε με στα σχόλια, θα κάνω ό,τι μπορώ να σας απαντήσω το συντομότερο δυνατό. Το Sea Lion 7 και όπου το πήγαμε και όσοι το είδαν αυτές τις μέρες δήλωσαν εντυπωσιασμένοι από το αυτοκίνητο και δεν μου κάνει εντύπωση γιατί είναι ένα πάρα πολύ καλό αυτοκίνητο, είναι από τα μοντέλα τα οποία αποτελούν διαφήμιση για την ηλεκτροκίνηση. Προφανώς και δεν απευθύνεται σε όλους με τις τιμές τις οποίες διατίθεται, αλλά σαν ναυαρχίδα της BYD και γενικώς σαν ένα high-end ηλεκτρικό SUV, το εννοώ αυτό που το λέω, είναι από τα μοντέλα που τα βλέπει κάποιος, ακόμα και κάποιος που δεν εμπιστεύεται τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα ή δεν τα έχει σε υπόλοιψη και αλλάζει έστω και λίγο την άποψή του σχετικά γρήγορα. Αυτό από μόνο του για μένα λέει πολλά, νομίζω το καταλαβαίνετε. Εγώ προσωπικά ελάχιστα πράγματα θα άλλαζα πάνω στο Sea Lion 7 με αυτά που είδα και πώς συμβίωσα μαζί του αυτές τις μέρες. Είναι πολύ βοηθητικό σχεδόν σε όλες τις περιστάσεις. Να αναφέρουμε κάτι που ξεχάσαμε, ότι έχει και turning lights. Όταν στρίβετε λοιπόν αριστερά ή δεξιά με κάτω από 30 χιλιόμετρα την ώρα, ανάβουν και το αντίστοιχο φως ομίχλης για να φωτίσει τον δρόμο, να σας βοηθήσει. Εγώ προσωπικά ελάχιστα θα άλλαζα στο Sea Lion 7 σε όποιον τομέα και να μου πείτε. Μπορεί να πρόσθετα κάποια πραγματάκια όπως μασάζ τα καθίσματα για παράδειγμα, αλλά και να βελτιώνα λίγο την ορατότητά του. Ας πούμε από το πίσω τζάμι δεν βλέπεις πολλά πράγματα, είναι πολύ στενό το πίσω τζάμι, αλλά έτσι είναι η κοψιά του αυτοκινήτου πίσω. Κάποιος άλλος μπορεί να ήθελε λίγο μεγαλύτερο πορτμπαγκάζ για παράδειγμα, αλλά μην ξεχνάτε και το Frank μπροστά. Αλλά λίγα πράγματα θα άλλαζα. Με ικανοποίησε πάρα πολύ αυτές τις μέρες που το είχα στα χέρια μου. Θα ήθελα λίγο πιο γρήγορη φόρτιση. Θα ήθελα αν γινόταν λίγο καλύτερη κατανάλωση για μεγαλύτερη αυτονομία από μια τόσο μεγάλη μπαταρία. Αλλά, ok, τι να κάνουμε. Και για όσους είχατε δει τότε το review του Seal, αν θέλατε κάτι όχι σε saloon αλλά σε SUV με τις δυνατότητες του Seal, είναι το Sea Lion 7. Εδώ είναι. Γιατί ξέρω ότι αρκετοί από εσάς σας άρεσε εκείνο το αυτοκίνητο, αλλά δεν θέλατε κάτι πιο οικογενειακό, κάτι πιο πρακτικό, να το πω, κάτι πιο ψηλό. Όπως θέλετε πείτε το. Το Sea Lion 7 λοιπόν θα μπορούσε να θεωρηθεί η πιο πρακτική εκδοχή του Seal και μας ικανοποίησε πλήρως σε κάθε σχεδόν τομέα. Αυτό είναι λοιπόν το BYD Sea Lion 7, διαθέσιμο και στην ελληνική αγορά, ένα πολύ ισχυρό, πολύ ενδιαφέρον ηλεκτρικό SUV. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Θυμίζω ότι στα σχόλια μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε και για το Sea Lion 7 και για οτιδήποτε άλλο σας παρουσιάζω κατά καιρούς και μείνετε συντονισμένοι γιατί ακολουθούν πολλά περισσότερα βίντεο.